τώρα χαμόγελο. Σχόλιζε. Λοιπόν, για συνέχισέ μας με τη Λούλα. Μα δεν ήταν κανένας σοβαρός δεσμός με τη Λούλα. Να έτσι, μια φιλενάδα που την έβλεπα όταν ερχόμουν στην Αθήνα. Σε αυτά με τα λες από εδώ, στην Τζένι λέγεται. Έτσι. Καλά, και τόση αδυναμία της είχες ώστε την έβγαζε έξω ο Παρασκευάς. Σιγά, ας την ανάκριση. Εσύ δεν ξέρεις γιατί την έβγαζε έξω. 10 μέρες είχα που τα είχα φτιάξει με το αδερφάκι μου, του κούλαγα ρουσφέτη. Έτσι, ρε, γι' αυτό. Γι' αυτό δεν έκανα φωτογραφία. Και με αναστάτωσε σε μένα. Μα κρέμα, αφού σε τρελίσει, τι σου φταίω εγώ. Εσύ το τσάκωσε το πράγμα από το μαλλί και το έκανε κόμπο. Τι φταίω εγώ. Δηλαδή, αν με δεις να φωτογραφηθώ με τον Παρασκευά, θα ζηλέψεις. Α, όχι. Εσένα, όχι. Α, μπράβο. Παρασκευά. Μην μου κάνεις μόνο τέτοιο. Ξέρετε τώρα με εκθέσει τη μέλουσα νύφη μου για όνομα του Θεού. Εδώ δεν θυμώνει. Θυμώνεις. Δεν θυμώνει το λελί. Εσύ ετοιμάσου αύριο για φωτογραφίες. Μία φωτογραφία παρακαλώ. Ναι, ευχαρίστως. Εσύ είσαι ρε μπουλούκο. Δεν θέλω φωτογραφία, θα σκοτώσω.